Το ένα είναι ότι πρέπει το 27-29 τελειώνουμε, πρέπει να βγει απόψε ότι είναι 7-28. Ναι, λέω, οριστικοποιείται, αύριο το πρωί να προσπαθήσουμε να κλείσουμε αίθουσα. Τον Τάκη και με το Λαριώτη, ίσως και εγώ κυβερνήσω μαζί του, να δούμε μήπως να προχωρήσουμε να κλείσει η αίθουσα. Δεύτερον, εγώ θεωρώ ότι όπως Τάκης... Υπάρχει εναλλακτική για το ΣΕΦ. Υπάρχει το τεκβοντό. Υπάρχει το τεκβοντό. Έτσι, υπάρχει ο κεραμικός. Υπάρχει το κλειστό της τετρού. Πάμε με πρώτη επιλογή σε και μετά θα το κάνουμε τα άλλα κοσία. Και μπάσκετ. Θα το δούμε. Το Περιστέρι παίζει αφροσιακό. Μεγάλη. Εγώ θεωρώ ότι με τη συζήτηση που έγινε υπάρχει δυνατότητα, ο Τάκης το βάλε νομίζω συγκεκριμένα, υπάρχει δυνατότητα και με 2-3 αστερίσκους να μπουν τα σημεία, να διαμορφωθεί ένα ενιαίο κείμενο της γραμματείας πια. Σήμερα. Αλλά νομίζω με την έννοια πια σήμερα, ότι στο πολιτικό μέρος θα μπορούν να συμπληρωθούν 2-3 πράγματα στην εξειδίκευση του πολιτικού μέρους των διεκδικήσεων και στο πολύ δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Δεν υπάρχει. Από εκεί και πέρα, άμα πει ένας αστερίστος στο θέμα της διαφοράς ό,τι αφορά το μητρό των μέλων, ποιο είναι το μητρό των μέλων, αν υπάρχει διαφορά, το μητρό των μέλων. Υπάρχει διαφορά στην Κεντρική Συντονιστική Επιτροπή. Να μπει αυτή η διαφορά σε αυτό. Ποια διαφορά υπάρχει. Τρίτο ζήτημα. Υπάρχουν δύο διαφορές στον τρόπο που εκλέγεται η Κεντρική Συντονιστική Επιτροπή, που ορίζεται η Κεντρική Συντονιστική Επιτροπή και η Κεντρική Γραμματεία. Υπάρχει η άποψη που λέει το κείμενο με εκλογή και ποσόστοση ή συνένεση. Υπάρχει άποψη που λέει μόνο με συνένεση και επικύρωση από πανελλαδική διάσκεψη. Υπάρχει άποψη των συναστηρών που δεν θέλει την εκλογή. Θέλει συνένεση και κύρωση. Επομένως, μπορεί να πει ότι υπάρχει αυτή η άποψη και ένας αστερίκος η άλλη. Αυτό είναι ένα ενιαίο κείμενο που μπορεί να πάει σαν εισήγηση της γραμματείας, σαν απόφαση της γραμματείας και περιλαμβάνει όλα τα επίδικα σημεία. Γιατί και να το δώσουμε στον κόσμο, τα έχει όλα τα δεδομένα μέσα. Αν υπάρχει και κάποιος άλλος θα θεωρεί ότι πρέπει να βάλει και ένα άλλο κείμενο, θα το στείλουμε και εκείνο. Αλλά το βασικό σημείο που βγαίνει, το βασικό κείμενο που βγαίνει από τη γραμματεία είναι αυτό. Και στη βάση αυτή θα διαμορφωθεί και η εισήγηση. Και νομίζω ότι από την ώρα που λέμε τα σημεία που υπάρχουν οι διαφορές απόψεων, δεν έχει κανένα. Εντάξει, το σκεπτικό ολόκληρο μπορεί ο καθένας να το αναλύσει. Δεν υπάρχει θέμα. Το σκεπτικό που έχει ο συνασπισμός μπορεί να το αναλύσει και με κείμενο να το στείλει, αλλά και στη συνδιάσκεψη να το αναλύσει πιο συγκεκριμένα. Και να πει αυτό είναι το σκεπτικό μου που καταλήγει σε 3 ζητήματα που έχω διαφορά. Αυτό νομίζω να μπουν τα θέματα αυτά και στο κλείσιμο θα κάνουμε αυτό που είπε ο Αλέκος. 6 ώρες κάναμε στην πρώτη συνδιάσκεψη, δεν ξέρω πόσες κάναμε στην δεύτερη και βρίσκουμε το μόντρο που δεν θα το βρούμε. Και ενδεχομένως αν δεν το βρούμε θα πάμε σε όσα συμφωνάμε και πάμε παρακάτω. Γιάννη, μόνο που σήμερα δεν μπορούμε να το κάνουμε. Ας κάνουμε αυτό που λέει ο Αλέκος και καταλήγουμε να φύγουν τα 2 κείμενα. Είναι 2 συντοπίες. Όλα τα κείμενα. Όλα τα κείμενα. Να φύγουν τα 2 κείμενα και τι 2. Να αφήσουμε η εισήγηση. Το έκανα να διαμορφωθεί. Το έχω στο Ερώτηση, το ένα κείμενο του συνασπισμού, το άλλο τι είναι? Καλύπτει όλους τους υπόλοιπους. Και υπάρχουν και άλλα Έχει κείμενα. σημασία αυτό. Εγώ σε ερώτηση τόση ώρα και δεν μου τη δίνεις. Η Μαρία την έβαλε το δίνει μόνο. Μαρία αν έχει. Έχουμε δικό μας κείμενο. Λοιπόν, εγώ μόνο το σεβασμό που έχω στην Ελλάδα. Να διευκρινίσουμε ποιος καλύπτει η πρόταση. Μπορώ να ρωτήσω 2 λεπτά. Λοιπόν, μόνο το σεβασμό που έχω στο κάνει το Κανιά, με αυτά που μας είπε σήμερα τώρα από το βράδυ, μου δημιουργήθηκε ένα ερωτηματικό. Αν κατάλαβα καλά, θα πάμε με διαφορετικές απόψεις στη βάση, θα πετάξουμε τον μπαλάκι, δηλαδή το διαφορετικό και άλλοι το είπαν φυσικά, το διατημένο. Μισό λεπτό, να ολοκληρώσω την ερώτησή μου. Όμως είπες ότι πηγαίνοντας στη συνδιάσκεψη
θα καταλήξουμε σε αυτά που θα μπορέσουμε να έχουμε τη μέγιστη συνένεση. Και ρωτάω, αυτή η πρόταση, την οποία κάνεις, γιατί δεν πρέπει να την αποφασίσουμε σήμερα ή αύριο, ενώ εμείς, και πρέπει να την αποφασίσει μια συνδιάσκεψη. Αυτή είναι η ερώτησή μου, αλλά τοποθετούμε ταυτόχρονα. Είμαι υπέρ της άποψης του ενός κειμένου, αν δεν μπορεί να βγει σήμερα να μην βγει. Είμαι υπέρ της άποψης ότι πρέπει να υπάρχουν έστω και αστερίσκοι, το ΑΒ, σε σημεία τα οποία υπάρχουν, δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε την πλήρη συμφωνία, αλλά δεν μπορούμε. Εάν πάμε σε μία, είμαι υπέρ δηλαδή περισσότερο της άποψης του Χριστόφορου, εάν πάμε σε μία συνδιάσκεψη, εκεί να ψάξουμε να βρούμε πού θα καταλήξουμε να συνενέσουμε, για να καταλήξουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το αποτέλεσμα ως βάση συζήτησης και να ανοίξουμε τη συζήτηση για το μέλλον, είναι λάθος κατά τη γνώμη μου να βάλουμε τον κόσμο μας σε αυτή τη διαδικασία, ενώ είναι σωστότερο να το κάνουμε αυτό σήμερα. Εμείς έχουμε την ευθύνη, γιατί το πετάμε στο μπαλάκι προς τα κάτω. Δηλαδή συμφωνώ με την πρόταση του Χριστόφου. Η ερώτηση υπάρχει όμως. Είναι έκανα και έκανα τις αποθέσεις. Εάν 40 μέρες δεν έχεις, Μαρία μου, πάρει συγχωρείς τώρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Όχι, ήταν ερώτηση το πρώτο. Ήταν ερώτηση. Εάν 40 μέρες λοιπόν, αυτό δεν κάναμε, άκουσες τον Αλέκο πριν, δεν γίνεται σου λέει αυτό. Τι αναφέρεσαι και ρωτάς κανένα? Πάρε χαμπάρι ότι δεν υπάρχει καθοδηγητική αντίληψη που λέει η γραμματεία φοβάται μήπως ο κόσμος μιλήσει και αυτός. Ας μιλήσει και ο κόσμος, καταγνώσεως. Πολλοί από αυτούς είναι πιο όριμοι από εμάς, κατά τη γνώμη μου. Πόσο και να φάνεται περίεργο. Μακάρι να είχαμε κάνει αυτό που και εγώ και ο Αλέκος αυτό που είχαμε πριν 20 μέρες, να είχαμε πάει στον κόσμο. Μακάρι. Έλα, Συγγνώμη, το δίκαιο με τη δημοκρατία, όσοι θέλουν εμείς να